Μια μέλισσα, κουρασμένη από το πέταγμα της ημέρας, κάθισε πάνω σε ένα τριαντάφυλλο να ξεκουραστεί και αποκοιμήθηκε. Όταν ξύπνησε αργά το απόγευμα, είδε το τριαντάφυλλο γεμάτο δάκρυα. Κλαις εσύ το τριαντάφυλλο με τέτοιο χρώμα, τέτοιο άρωμα, τέτοια ομορφιά? Ένα κάτι μου έσπασε. Γι' αυτό κλαίω. Την άλλη μέρα το πρωί, αυτή η ίδια μέλισσα, καθώς μπαίνω στα άθη του κάπου, είδε έναν άγγελο να κάθεται στη σκιά του δέντρου. Λευκοντυμένος, με μακριά μαύρα μαλλιά. Είσαι ένας άγγελος του Θεού? Είμαι ένας άγγελος του Θεού. Και είσαι αγόρι ή κορίτσι? Δεν είμαι, είπε ο άγγελος και γύρισε όλο το κεφάλι. Ούτε κι εγώ είμαι, εδώ που τα λέμε. Η βασίλισσα τα πήρε όλα. Μια εργάτρια μέλισσα είμαι. Όμως θέλω να σε ρωτήσω εκεί στους ουρανούς που γυρνάς, τον έρωτα τον έχεις δει? Πώς είναι? Ένας κλέφτης. Από σένα πήρε το κεντρί και το μέλι και από μένα τα φτερά μέλισσα.